σας παρουσιάζουμε αμέσως τώρα την στιγμή που έγινε το σημαντικότερο προπατορικό λάθος. Θεέ μου! Θεέ μου! Θεέ μου! Νιώθω πολύ μόνος! Σου έχω παραχωρήσει τα πάντα, Αδάμ, και σε έχω αφήσει ελεύθερο από κάθε τι. Δεν είναι αυτό αρκετό? Όχι! Θέλω ένα πλάσμα ακόμη που να μπορώ να μοιραστώ τη ζωή μου μαζί του. Εντάξει, Αδάμ, θα σου φτιάξω τη γυναίκα. Αλλά υπάρχει ένα αντίτιμο που πρέπει να δώσεις για αυτήν. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνω? Για να φτιάξω τη γυναίκα θα χρειαστώ το δεξί σου χέρι, το δεξί σου πόδι και το δεξί σου μάτι. Τι λες, Θεέ μου? Τρελάθηκες? Πολλά είναι. Με ένα πλευρό τι παίρνω? Θα ήθελα να είχα ευφυΐα, λογική και οδηγικές ικανότητες. Κωστικά, φεύγω. Να σου πω, Γιώργα, φύγε. Χαιρετίσματα σήμερα να δώσεις. Τα λέμε αύριο. Τι τα κοιτάς? Φύλλα τα. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Αυτό, να τα πάρτε αυτό και πάρε και αυτό στη χέρι. Καλά. Διακόπτουμε και πάλι το πρόγραμμά μας. Και δεύτερο αεροπλάνο κατέπεσε και οι 300 επιβάτες της πτήσης είναι σόι. Σόι, παιδί Μητρήχα. Σόι. Από κανένα γάμο θα γυρνούσανε. 300 άτομα. Μεγάλο σόι. Βρε Μανώλιο. Έλα, βρε. Θέλω να σε ρωτήσω. Για ρώτα με. Άμα πω με τη γυναίκα σου, εκτός από σύντεκνη, τι άλλο θα είμαστε? Πάτσι. Ωραία. Γεια μας. Στο ψιλορίτη. Ψηλός να μείνει. Μανώλιο. Έλα, ωραία. Πρέπει να σου πω ότι πήρα μια μεγάλη απόφαση. Είναι απόφαση, μωρέ. Θα την πουλήσω τη μάσερα. Θα πουλήσεις τη μάχαιρα? Ναι. Και τι θα πάρεις, ωραία? Ρολόι. Θα πουλήσεις τη μάχαιρα για να πάρεις ρολόι? Ναι, θα πουλήσω τη μάσερα για να πάρω ρολόι. Και άμα έρθει κανένας και σου πει μάνας, τι θα του πεις? 12 παρά 20? I'll go first. I am Robin Hood. Allora, adesso è mio turno. I am Guglielmo Tello. Είμαι ο Κωσίκας. Τεμόνεν Σιρανέν.
Τραβηχτείτε. I am sorry. Σκουπιλιά, θέλω να μου δώσεις βαζιλίν για τον απαυτό μου να βάζω. Τι λέτε, τι πράγματα είναι αυτά, δεν τρέπεστε λιγάκι? Τι έπαρε? Κύριε μου, αυτά τα πράγματα δεν τα λένε έτσι ομά. Τι να τα βράσω πρώτα, τι να τα κάνω? Όχι, όχι. Μπορείτε να πείτε, θα ήθελα λίγη λεπτή ουσία, διαλεπτή χρήση. Και θα καταλάβει. Φυσικά. Γι' αυτό είναι εκπαιδευμένη. Εντάξει, έτσι το πω. Ξαναφωνάξω λοιπόν. Καλησπέρα σας, ωρεοτάτη Δεσποινής, και με συγχωρείτε για προηγουμένως. Θα ήθελα να μου δώσετε λίγη λιπτά ουσία για λιπτή χρήση. Βεβαίως κύριε. Πόσο να σας βάλω? Βάλτε για καμιά 15 πηδήματα. Θες? Δώσε ένα μου ρε. Πάρε. Πάρε. Εσείς οι νέους δεν ξέρεις. Παλιάρες αυτού του δάσους κυνηγούσαμε και λιοντάρια. Λιοντάρια? Σώπα ρε. Τι είναι το λιοντάρ? Το λιοντάρ είναι... Πώς είναι του γαϊδούρ? Πιο μεγάλο με τρίχες. Αχα. Μπράβο. Κυνηγούσαμε στρουθουκάμιλοι. Στρουθουκάμιλοι? Σώπα ρε. Και τι είναι στρουθουκάμιλοι? Στρουθουκάμιλοι είναι πώς είναι του γαϊδούρ. Ναι. Είναι λίγο πιο κοντό, με μακρύ λαιμό και κάτι μακριά ποδάρια και τρέχει στα σκότα. Αχα. Κυνηγούσαμε και βόα. Βόα? Τι είναι ρε η βόα? Η βόα είναι... Πώς είναι το γαϊδούρ? Που είναι εγκαυλωμένο και ταυρατισμένο έτσι πουλί. Αχα. Χωρίς το γαϊδούρ. Γυναίκα, βάλει το παλτό σου, θα πάω στο μπαρ. Θα μου βγάλεις έξω και ποτό. Μη λες βλακίες, ρε, θα κλείσω τα καλοριφέρ. Τρέχατε με υπερβολική ταχύτητα. Θα σας δώσω κλίση. Το δίπλωμά σας παρακαλώ. Δεν το έχω το δίπλωμα. Μου το πήραν στο προηγούμενο μπλόκο γιατί οδηγούσα μεθυσμένος. Μεθυσμένος. Την άδεια γρήγορα. Γρήγορα. Δεν μπορώ να ανοίξω το ντουλαπάκι γιατί έχω μέσα τόπλο. Όπλο. Τι όπλο? Το όπλο με το οποίο σκότωσα την ιδιοκτήτρια του αυτοκινήτου. Τι κάνατε? Και πού είναι το πτώμα? Πίσω, στο πορτμπαγάζ το έχω. Περιμένετε. Περιμένετε εδώ. Έχεις δίπλωμα? Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Ορίστε. Άδεια αυτοκινήτου? Ναι. Ορίστε. Μπορείς να ανοίξεις προσεκτικά το ντουλαπάκι? Ήσυχα, ήσυχα. Αργά, αργά. Πήγαινε ρε πίσω και δες τι έχει το πορτμπαγάζ. Δεν έχει τίποτα κύριε Δίκητα. Είναι άδειο. Με συγχωρείτε κύριε, αλλά το όργανο μου είπε ότι δεν έχετε δίπλωμα και άδεια, ότι έχετε ένα περίστροφο στο ντουλαπάκι και ότι υπάρχει ένα πτώμα στο πορτβαγάζ. Μήπως σας είπε ο κύριος αστυνομικός ότι έτρεχα και με υπερβολική ταχύτητα? Καλημέρα σας. Συγχωρείτε. Καλημέρα σας. Το μηχανάκι σου κάνει πολύ θόρυβο. Τι φταίω, κύριε αστυνομικέ. Είναι δίχρονο.
Σε ρώτησα εγώ ρε πόσα χρόνια το έχεις. Θα πάρεις κλίση. Φεύγω στο ποτήρι μου και πίνοντας σε πίνω. Φύγε απ' τη μέση. Θα κάνεις ατύχημα. Κοίτα τι γίνεται, σιγά, σιγά. Καλημέρα σας. Τι καλημέρα, σκοτωνόμασταν, καλημέρα. Το ξέρετε κύριε ότι παραβιάσατε τον κόκκινο σηματοδότη. Εντάξει ρε, παραβίασα το φρετινό σηματοδότη. Περάσαμε ένα κόκκινο. Εντάξει, περάσαμε ένα κόκκινο. Και εσείς ρε παιδιά, ήταν ανάγκη να με περικυκλώσετε. Mr. Cab Driver, won't stop to let me in. Mr. Cab Driver, don't like my kind of skin. Mr. Cab Driver, you're never gonna win. Mr. Cab Driver. Λοιπόν, έχω μοσχαρίσια γλώσσα, έχω χοιρινό κεφάλι, έχω αρνίσιο σηκώτη. Με συγχωρείς εσύ φιλαράκι, με συγχωρείς. Εσύ τώρα νομίζεις ότι ήρθα εδώ για να ακούσω τα δικά σου προβλήματα? Δεν μου λες, γράμματα ξέρεις? Ξέρω. Την πινακίδα τη βλέπεις? Τι βλέπω? Τότε γιατί ψαρεύεις? Δεν ψαρεύω. Α, δεν ψαρεύεις. Και αυτό που κρατάς τι είναι? Καλάμι. Α, και στην άκρη από το καλάμι μέσα στη θάλασσα τι έχει? Πετονιά. Και στην άκρη της πετονιάς? Αγκίστρι. Και πάνω στο αγκίστρι? Σκουλέκι. Και δεν ψαρεύεις? Όχι. Τότε τι κάνεις ρε φίλε? Μαθαίνω κολύμπι στο σκουλίκι. Δέκα χρόνια επάνω σε αυτό το νησί. Φτιάξαμε μια καλύβα, έχουμε κάπου να κοιμηθούμε. Πιάσαμε 2 ζώα, έχουμε κάτι να τρώμε. Έχουμε νερό, έχουμε φρούτα. Όλα τα τακτοποιήσαμε. Όχι κιόλα, Γιάννη, όχι κιόλα. Υπάρχει ένα ζήτημα που εκκρεμεί. Ποιο ζήτημα εκκρεμεί? Το ζήτημα του σεξ. Εκκρεμεί, Κοίτα, Δημήτρη, αλήθεια είναι ότι το είχα σκεφτεί κι εγώ να σου το πω, αλλά έτσι δεν ήθελα. Τι σκέφτηκες εσύ για αυτό το ζήτημα? Κοίταξε να δεις τι σκέφτηκα. Σκέφτηκα να σου κάνω μια ερώτηση. Και αν τυχόν την απαντήσεις και είναι σωστή, τότε θα κάνω εγώ τη γυναίκα. Καλή ιδέα σου, Δημήτρη, αλλά θεωρώ ότι αφού το σκέφτηκες εσύ, τότε εγώ πρέπει να κάνω την ερώτηση και άμα βρεις την απάντηση θα κάνω εγώ τη γυναίκα. Ας γίνει έτσι. Λοιπόν, θα ρωτήσω όμως κάτι δύσκολο. Ναι. Λοιπόν, είναι ζώο. Ναι. Έχει 4 πόδια. Ναι. Ζει επάνω σε σκεπές. Ναι. Όταν το χαϊδεύεις κάνει πρρ, πρρ, πρρ. Ναι, ναι. Και η φωνή του ακούγεται κάπως έτσι. Νιάου, νιάου, νιάου. Ο κροκόδιλος. Και αυτό σωστό. Ο κροκόδιλος.